κάτι τουλάχιστον. Ποια στάση είναι εδώ, αν επιτρέπετε? Σχολείο το γυμνάσιο, το σχολείο το Ναι. πριν το άλλο. Το λέει ξανά Κατερίνα. Το γυμνάσιο είναι. Σε δύο στάσεις είναι, είναι το άλλο και είναι το άλλο. Ωραία. Πολλά καλά ξεκινάνε εδώ. Και ανθρώπους από κάτω είχαν μια απόδοση που Α, το ένα τα είπαμε, δεν δώσω όλη την πληροφορία. Είχα πολλά και πολλά.